Αν σου έλεγα ότι η αφύπνιση δεν αποτελεί στόχο, αλλά είναι κατάσταση ύπαρξης, τι θα μου έλεγες? Το ζητούμενο είναι ότι πάρα πολλοί άνθρωποι νομίζουν ότι η αφύπνιση είναι κάτι το οποίο αρχίζεις να το μαθαίνεις, αρχίζεις να το νιώθεις και ούτω καθεξής. Στην πραγματικότητα όμως η αφύπνιση είναι μια κατάσταση ύπαρξης. Εάν λοιπόν θέλουμε να είμαστε σε αυτή τη διαδικασία και να λαμβάνουμε όλα τα δώρα, όλη τη σημειολογία για την οποία μιλάω πάρα πολλά χρόνια, ώστε να καταλαβαίνετε τι δώρα σας έρχονται και έτσι να προσδιορίζετε την τύχη σας, δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά αν δεν είσαι σε αυτή την κατάσταση ύπαρξης, δηλαδή της αφύπνισης. Μάθε για αυτά περισσότερα επικοινωνώντας μαζί μου στο τηλέφωνο που βλέπεις μπροστά σου και έλα και στα μαθήματά μου αφύπνισης και θετικής σκέψης, ώστε να καταλάβεις τι σημαίνει να είσαι σε αφύπνιση και σε θετική σκέψη. Τα λέμε.